Εδώ είμαστε. Επιστρέψαμε και στο στούντιο μαζί μας, αφού αποχαιρετήσαμε τον Κωνσταντίνο Μπιμπή, έχουμε τη Μαριλένα Τριανταφυλλίδου. Καλησπέρα, Μαριλένα. Καλησπέρα, Γιώργο. Τι κάνεις? Μας βρήκες εύκολα εσύ, ο Κωνσταντίνος λίγο χάθηκε. Ναι, GPS. GPS. Αυτό... Είναι εδώ οι εγκαταστάσεις του Radio στο Μαρούς, είναι λίγο δύσκολο να το βρεις. Η Αθηνά Τριανταφυλλίδου, όπως σας είπα λίγο και στην αρχή της εκπομπής, έχει μια πολύ ιδιαίτερη παράσταση και πρόταση ίσως. Είναι θεατρική παράσταση για βρέφη και για παιδιά πολύ μικρής ηλικίας, από 1 έως 4 χρονών, σωστά? Ακριβώς. Η παράσταση συγκεκριμένη είναι για αυτές τις ηλικίες. Το βρεφικό νηπιακό θέατρο είναι από 0 ίσως μέχρι 6 χρονών. Επειδή δεν είμαι μπαμπάς, αλλά είμαι νονός, μ' άρεσε πάρα πολύ αυτή η ιδέα. Έχω και βαφτιστήρι 1 χρονού, οπότε θα έρθουμε. Πες μας καταρχάς για την υπόθεση της παράστασης, για να καταλάβουμε, να μας βάλεις λίγο στο κλίμα. Ωραία. Καταρχήν να πω ότι αυτές οι παραστάσεις είναι αυτοσχεδιαστικές, έτσι, δεν υπάρχουν γραμμένα έργα. Προκύπτουν από κάποια ιδέα πάνω σε κάποιο θέμα που αφορά αυτές τις ηλικίες και αυτοσχεδιαστικά δημιουργούνται. Τώρα η συγκεκριμένη παράσταση, το θέμα της είναι... η οποία λέγεται Καληνύχτα Μέρα, σωστά? Καληνύχτα Μέρα, ακριβώς. Η ώρα της καληνύχτας που πρέπει να πούνε τα παιδιά στη μέρα, που είναι μια δύσκολη ώρα. Όσοι είναι γονείς αυτό το ξέρουν πολύ καλά, γιατί τα παιδιά δεν θέλουν ποτέ να κοιμηθούν. Α, μάλιστα. Οπότε όντως είναι θέμα που ενδιαφέρει τα παιδιά σε αυτές τις ηλικίες. Ακριβώς. Είναι αυτή τη στιγμή λοιπόν πριν πέσουν για ύπνο, που θέλουν να κρατήσουν λίγο παραπάνω την μέρα τους, να διαρκέσει, και ξανά μέσα από το παιχνίδι τους ξαναζωντανεύουν και ξαναθυμούνται τα highlights, ας πούμε, της μέρας που έζησαν. Ό,τι έζησαν μέσα στη μέρα που τους εντυπώθηκε στο μυαλό, λίγο ακόμα μέχρι να πούνε το καληνύχτα τελικά και να κλείσουν τα μάτια και να κοιμηθούν. Μάλιστα. Πολύ ενδιαφέρον ακούγεται. Πώς ακριβώς γίνεται αυτό? Είναι με εικόνες και ήχους, ας πούμε, ή υπάρχει κάποιο κείμενο, κάποια δομή στην ιστορία? Οι τρόποι ποικίλουν ανάλογα με τον τρόπο που δουλεύει η εκάστοτε ομάδα. Τώρα, εμείς συνήθως έχουμε κάποια ιστορία, σαν βάση από κάτω, αλλά είναι δηλαδή υπάρχει δομή. Δεν υπάρχει αφήγηση και λόγος, τουλάχιστον όχι εκτεταμένα, γιατί ούτως ή άλλως οι περισσότεροι ηλικίες 1, 2, 3 αρχίζουν πια μιλάνε και 4. Άρα δεν είναι και ακόμα και όταν αρχίζουν να μιλάνε, πάλι δεν είναι το επίκεντρο η ιστορία, έτσι, και να ακολουθήσω μια πλοκή νοηματικά, με αυτή την έννοια. Οπότε υπάρχει για μας η ιστορία, υπάρχει σαν βάση για τη δομή μας, και από εκεί και πέρα δημιουργούνται οι εικόνες, οι οποίες ζωντανεύουν από τους ηθοποιούς, με τη μουσική, με τα φώτα, με τα σκηνικά. Αυτό στο οποίο στοχεύουμε στην ουσία είναι οι αισθήσεις. Έτσι, και μέσα από τις εικόνες που δημιουργούνται να ξυπνήσουμε τις αισθήσεις και τα συναισθήματα. Τι ακριβώς είναι αυτό που αποτυπώνεται δηλαδή σε ένα παιδί? Ας πιάσουμε το 1 έτους, που είναι ίσως το πιο δύσκολο, γιατί ας πούμε 1 με 2 ετών. Τι ακριβώς πιστεύεις ότι είναι αυτό που αποτυπώνεται όταν φεύγει δηλαδή το παιδί από την παράσταση? Έχει αισθανθεί κάτι, έχει αποτυπώσει μια εικόνα? Ναι, και από τη συγκεκριμένη παράσταση δηλαδή. Και τα δύο ισχύουν. Το κυρίαρχο είναι η αίσθηση. Έχει αισθανθεί κάτι και ίσως πολλά πράγματα και πολύ περισσότερα από όσα εμείς μπορούμε να καταλάβουμε, οι ενήλικοι, οι γονείς που είναι μαζί, οι συνοδοί. Αυτό που μπορώ να πω από την εμπειρία μου είναι ότι υπάρχουν παιδιά που τελειώνει, ας πούμε, και από τις προηγούμενες παραστάσεις που έχουμε κάνει, που τελειώνει η παράσταση και πάει το παιδάκι στον ηθοποιό και σκύβει και θέλει να του δώσει ένα φιλί. Ναι. Αυτό κάτι δείχνει για αυτό που έχει αισθανθεί. Υπάρχουν παιδιά που μπορεί ξαφνικά κάποιο παιδί να κλάψει, όχι γιατί φοβήθηκε,
αλλά γιατί συναισθηματικά κάτι Συγκινήθηκε ίσως. συγκινήθηκε, Ναι. ακριβώς. Ή από χαρά, κλαίμε. Ναι. Και συνήθως αυτό συμβαίνει κάποια στιγμή που πάλι για τους ενήλικες είναι δύσκολο να την ερμηνεύσουν και να την κατανοήσουν αυτή τη στιγμή γιατί το παιδί συγκινήθηκε. Αλλά είναι αυτός ο ιδιαίτερος ψυχισμός των παιδιών σε αυτές τις ηλικίες που είναι όλα καινούρια, τα επεξεργάζονται, είναι όλα πρώτη ύλη και δεν ξέρουμε ποτέ τι ακριβώς και πώς αποτυπώνεται. Ακριβώς, και γι' αυτό όταν άκουσα για το θέατρο της μικρής ηλικίας, αμέσως η ερώτηση που μου ήρθε είναι τι πρέπει να γνωρίζει ο δημιουργός, δηλαδή είτε ο σκηνοθέτης είτε ο ηθοποιός, για να συμμετάσχει σε αυτή την παράσταση. Τι βιώματα θα πρέπει να έχει, τι γνώσεις και τι στην πορεία, τι βγαίνει στην πορεία ότι πρέπει να γνωρίζει για να είναι έτοιμος να βρεθεί μπροστά σε ένα κοινό με μικρά παιδιά. Ναι. Νομίζω είναι κάτι που και εμείς το μαθαίνουμε συνέχεια. Ναι. Βεβαίως υπάρχει ήδη μια εμπειρία πια σε αυτό. Νομίζω το πιο σημαντικό είναι η ισορροπία, δηλαδή αυτό που έχει να βρει και ο ηθοποιός και ο σκηνοθέτης, είναι η ισορροπία ανάμεσα στο πόσο να μιλήσεις, και να μιλήσεις δεν εννοώ απαραίτητα με το λόγο, και πόσο να σωπάσεις. Είναι το κλειδί νομίζω, γιατί αυτές οι ηλικίες έχουν άλλο ρυθμό και μια αφοπλιστική σιωπή. Δηλαδή, κάθεσαι μπροστά σε ένα παιδί 1-2 έτους και εγώ τουλάχιστον πιάνω τον εαυτό μου να έχει την ανάγκη συνεχώς να πει κάτι, να κάνει κάτι. Ενώ το παιδί κάθεται και σε κοιτάει, απλά. Ναι, ενώ θα περιμέναμε το ανάποδο, ότι τα παιδιά σηκώνονται, συμμετέχουν, στις μικρές ηλικίες δεν είναι τόσο, έτσι. Είναι πιο αργά, είναι πιο αργοί οι ρυθμοί. Σαφώς και μπορούν να θελήσουν να σηκωθούν και να συμμετάσχουν, αλλά ο ρυθμός τους και στο να προσλάβουν πράγματα και στο να αντιδράσουν, και επειδή δεν έχουν και τα μέσα ακόμα, δεν μιλάει για παράδειγμα, οπότε να μπορεί αμέσως να σου πει, είναι πιο αργά όλα. Και αυτό είναι το που μαθαίνουμε συνεχώς, πόσο ο ηθοποιός να πλησιάζει αυτό το ρυθμό και να μπορεί να έχει, να πιάσει με αυτόν τον τρόπο και την προσοχή των μικρών θεατών. Είναι ο λόγος αυτός για τον οποίο η παράσταση είναι και 40 λεπτά, ότι... Ναι, δεν μπορούν περισσότερο. Φυσικά, εντάξει, μέχρι 4, εντάξει, εκεί τα 4 κοντά μπορούν και παραπάνω σίγουρα, αλλά τα πιο κάτω όχι, ναι. Δεν είναι διαδραστική η παράσταση καθόλου. Έτσι, οπότε και αυτό μου έκανε εντύπωση που μου είπες νωρίτερα, ότι έχουμε συνηθίσει οι θεατρικές παραστάσεις να είναι λίγο διαδραστικές. Και πείτε μας, παιδιά, εσείς, και πού να πάει ο λύκος. Εδώ δεν μιλάμε για διαδραστική καθόλου. παράσταση. Κάθονται κάτω σε μαξιλαράκια μαζί με τους γονείς τους, στην αγκαλιά των γονιών τους, και με αυτόν τον τρόπο δημιουργείται και μια ατμόσφαιρα ασφάλειας και ο γονιός ή ο συνοδός, τέλος πάντων, παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο σε αυτό, στο να το βοηθήσει σε αυτή την πρώτη εμπειρία και σε αυτό το ταξίδι. Ποιο ήταν το... Για το πώς ανταποκρίνουν τα παιδιά, ότι δεν είναι διαδραστικό. Αυτό, ναι. Ότι κάθονται με τους γονείς, ωραία. Οπότε αυτό βοηθάει επίσης πάρα πολύ. Αλλά το θέμα μας δηλαδή εδώ πέρα είναι να γίνουν θεατές. Είναι και η πρώτη επαφή πια αυτών των μικρών θεατών με τους κώδικες του θεάτρου. Ναι, με μια παραστατική τέχνη. Ναι. Μιας και λέμε και κώδικες και λες και είπαμε παραστατική τέχνη. Η ομάδα σας λέγεται Artica, σωστά? Ναι. Λέγεται Artica και το βρίσκουμε και πληροφορίες στο artica.gr. .co, σωστά. Artica.co, όπου μόνιμη συνεργάτη σε όλη τη διάρκεια της καλλιτεχνικής δημιουργίας της ομάδας είναι η εικαστικός, σκηνογράφος και ενδυματολόγος Μάρια Μπαχά. Ωραία. Ναι, ήθελα να ρωτήσω πόσο σημαντικό είναι το εικαστικό, η εικόνα δηλαδή που βλέπει ένα παιδί στην παράσταση, και γι' αυτό έχετε και μια σταθερή συνεργασία με την κυρία Μπαχά. Με την Μάρια Μπαχά προφανώς έχει δέσει, έτσι, το κομμάτι, το πώς εμείς βλέπουμε
αισθητικά αυτές τις παραστάσεις και πώς η Μάρια τις βλέπει. Είναι πολύ σημαντικό. Δεν βασιζόμαστε σε πράγματα τα οποία θα εντυπωσιάσουν. Έτσι. Όχι, μένει και πρώτη. Τα παιδιά σε αυτές τις ηλικίες εντυπωσιάζονται και με το. Θέλουν πολύ απλά πράγματα. Και με το κούκουτσα, ας πούμε, τους κάνουμε. Ακριβώς. Ουσιαστικά χρειάζονται μια καθαρότητα, μια ειλικρίνεια. Οπότε είναι σημαντικό. Για μας είναι σημαντικό και είναι και σημαντικό και σε δεύτερο επίπεδο και για τους γονείς. Δηλαδή, μας αρέσει αυτό που δημιουργούμε, να είναι ωραίο και για τον γονιό. Και αυτό έχει να κάνει και με τα σκηνικά, αλλά και με όλο φυσικά, όλη την παράσταση. Να πω ότι στην ομάδα είμαστε μαζί με την Κατερίνα την Αλεξάκη, με την οποία μαζί έχουμε σκηνοθετήσει αυτή την παράσταση. Σωστά, ναι. Και να αναφέρω και τους υπόλοιπους συντελεστές. Ναι. Ωραία. Τους δύο ρόλους ερμηνεύουν η Ρεβέκα η Γκόγκου και η Αφροδίτη Μητσοπούλου. Να σου πω σε αυτό το σημείο ότι στην πρώτη μικρού μήκους που έκανα παραγωγή, δεν σκηνοθέτησα, έπαιζε η Αφροδίτη Μητσοπούλου. Και πολύ χάρηκα όταν είδα το δελτίο τύπου σας. Οπότε να της δώσω πολλά χαιρετίσματα. Πολύ, βέβαια. Οι δύο ρόλοι είναι, μιας και είπες για τους δύο ρόλους. Είναι δύο φίλοι. Δεν είναι η μέρα και η νύχτα, ας πούμε, φαντάστηκα. Όχι. Με το καληνύχτα μέρα. Δύο άνθρωποι είναι. Οκ. Δεν είναι η μαμά ο μπαμπάς. Όχι. Δεν μπαίνουμε σε τέτοια. Αλλά δεν θέλω να πω και δύο παιδιά. Είναι δύο φίλοι. Ωραία. Ναι. Ωραία. Και τη μουσική έχει γράψει ο Βασίλης Καζής. Και από εκεί, τους φωτισμούς έχει κάνει ο Παναγιώτης ο Ψύχας. Ποιον ξεχνάω. Οργάνωση παραγωγής παραστάσεων Μαρία Δημοπούλου. Ράνια Ψημένου και η Μαρία Δημοπούλου μας οργανώνει τις παραστάσεις για τα σχολεία, τους παιδικούς σταθμούς δηλαδή. Και η πρωτότυπη ιδέα ήταν της Κατερίνας Αλεξάκη που συνσκηνοθετείτε. Ναι. Να πούμε ότι σας βρίσκουμε, σας παρακολουθούμε στο στούντιο Μαυρομιχάλη, Μαυρομιχάλη 134, τηλέφωνο 210 64 53 330. Οι παραστάσεις είναι Σάββατο στις 5.30. Για το κοινό και πρωινά για τους παιδικούς σταθμούς. Μάλιστα. Και μπορεί να έρθει, φαντάζομαι, οποιοσδήποτε γονιός με το παιδί του. Ναι, φυσικά. Θα μπορούσε να έρθει και ο γονιός χωρίς παιδί. Για να πάρει κάποια ιδέα, ας πούμε, για να το κάνει στο... Δεν ξέρω. Έχει συμβεί να έρθουν ενήλικες χωρίς παιδιά. Δεν ξέρω για ποιο λόγο το έχουν κάνει. Απλώς να πω ότι είναι καλό να γίνεται κράτηση. Γιατί είναι για περιορισμένο αριθμό θεατών. Όπως καταλαβαίνουμε, επειδή είναι και αυτή η ηλικία, δεν μπορεί να είναι το κοινό πάρα πολλούς κόσμους, ούτε και γι' αυτό το λόγο δεν παίζουμε και σε μεγάλα θέατρα. Οπότε καλό είναι να γίνεται η κράτηση για να είναι σίγουροι ότι θα έρθουν και δεν θα ταλαιπωρηθούν αν δεν βρουν θέση. Είτε είναι μικρά τα παιδάκια, να μην μπουν στον κόπο. Οπότε πάντα ένα τηλέφωνο πριν. Ωραία, και πριν να σε αποχαιρετήσουμε, Μαριλένα, θα ήθελα να μας πεις και λίγο πώς ξεκίνησε το Παγκόσμιο Θέατρο για μικρές ηλικίες, που βρίσκουμε και κάποιες πληροφορίες στο smallsize.org. Είναι μια ιδέα, έχει ξεκινήσει από το εξωτερικό και δεν έχει, όπως μου είπες και στο τηλέφωνο, δεν έχει αναπτυχθεί και πάρα πολύ ακόμα και στο εξωτερικό. Σε ποιες χώρες υπάρχει? Ενώ είναι πολλά χρόνια που σε διάφορες χώρες της Ευρώπης, δηλαδή μπορεί να είναι και 30 χρόνια, ασχολούνται με αυτό το είδος θεάτρου. Υπάρχουν κάποιες χώρες που είναι κάτι πολύ καθημερινό και διαδεδομένο, όπως ας πούμε στη Σκανδιναβία και στη Γαλλία και στην Ιταλία. Αλλά υπάρχουν και άλλες χώρες που ακόμα, όπως και η Ελλάδα, είναι κάτι πάρα πολύ καινούριο. Αυτή η οργάνωση, το Small Size, χρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και ασχολείται με την προώθηση αυτού του είδους θεάτρου και είναι πάρα πολλές χώρες που συνεργάζονται μαζί σε αυτό. Υπάρχουν πάρα πολλά φεστιβάλ πλέον που είναι επικεντρωμένα σε σε αυτές τις ηλικίες και ουσιαστικά αυτό προχωράει όσο προχωράει η κοινωνία μας και αλλάζει ο τρόπος που βλέπουμε τα παιδιά και τα μωρά. Και τα μωρά. Σωστό. Ναι. Γιατί σωστά, αλλιώς το βλέπανε πριν Ακριβώς. 30 χρόνια οι γονείς μας και αλλιώς τα βλέπουμε εμείς. Ακριβώς. Λοιπόν,